επικοινωνήσουμε με την κυρία Μαρία Ταραπουλούζη. Είναι μέλος του Δημοτικού Συμβουλίου Νεολαίας του Δήμου Μόρφου. Και θέλω να την ευχαριστήσω πάρα πολύ, γιατί αντιλαμβάνομαι ότι όλοι τρέχουν τώρα και τρέχετε κι εσείς για την απόψινή την εκδήλωση, και εγώ σας καθυστερώ, αλλά θεωρώ ότι θα πρέπει να δώσουμε αυτή την πληροφορία, ότι οι νέοι της Μόρφου είναι εδώ. Καλό απόγευμα. Γεια σας. Καλησπέρα. Να πω, μάλλον να ρωτήσω, έχετε πάει σε αυτό το προσκύνημα που έγινε στη Μόρφου, στην κατεχόμενη Μόρφου? Ναι, έχω πάει εγώ και άλλα τόσα παιδιά από τον κατεχόμενο δήμο μας, που έχουμε κοινή καταγωγή. Ένας από τους δύο γονείς μας ή ακόμη και οι δύο καταγόνταν από την κατεχόμενη Μόρφου, και ήταν μια ανεπανάληπτη εμπειρία. Μακάρι να έχει κάθε παιδί την ευκαιρία να μεταβεί στο κατεχόμενο χωριό των γονιών του ή οποιοδήποτε συγγενή, για να ζήσει αυτή τη μοναδική εμπειρία. Φυσικά το τραγικό είναι ότι πάμε ως επισκέπτες. Ναι. Στον τόπο καταγωγής μας. Σωστά. Πώς το εισπράξετε όλο αυτό? Θέλω, αν μπορείς να μας μεταφέρεις, σε παρακαλώ, τα συναισθήματα σε όλη αυτή τη διαδρομή, έτσι όπως ξεχύνονταν από μέσα σας. Εγώ ήταν η πρώτη φορά που είχα μεταβεί στα κατεχόμενα, και ειδικά στο χωριό του πατέρα μου, από τα πρώτα λεπτά που είχαμε περάσει το δόφραγμα, ήταν πολύ συγκινητικό το ότι τα όσα μου είχαν πει οι γονείς μου, ο πατέρας μου, ήταν παρουσιάζοντας ζωντανά μπροστά στα μάτια μου, η ζώδια και μετά η Μόρφου. Σου έλεγε για τη με συγχωρείς που διακόπτω. Σου έλεγε για τη διαδρομή, δηλαδή πρώτα, Μαρία μου, παραδείγματος χάρη, θα συναντήσεις αυτό και μετά εκείνο και μετά όταν θα φτάσεις εκεί. Ναι. Ναι, το τι θα συναντήσουμε πρώτα για τα σχολεία, το δημαρχείο, την αστυνομία, το κέντρο της Μόρφου, τις εκκλησίες. Ήταν όλα πώς να περιγράψουν ο πατέρας μου και πώς περίμενα να τα δω. Επίσης ήταν ακόμα πιο όμορφα από ό,τι περίμενα να τα δω. Η γειτονιά του πατέρα μου, τα πιο όμορφα. Πραγματικά ήταν πανέμορφα. Και φαντάζομαι πως ας και πριν το 1974 που κατοικούσαν εκεί οι Μορφίτες, η Μόρφου θα έξερε από ζωή και θα ήταν πιο ευκολία από ποτέ. Ναι, διότι μοιάζεσαι διαφορετικά το δικό σου τόπο. Οπότε οι πράξεις σου είναι πολύ διαφορετικές. Ναι. Ένιωθες δικό σου εκείνο τον τόπο? Ναι, πέρα για πέρα δικό μου. Και ανυπομονώ να ξαναπάω. Όπως σας είχε πει ο κύριος Ανδρέας, θα διοργανώσουμε άλλη μια τέτοια επίσκεψη των κατεχόμενων δήμων μας. Και θέλω να παροτρύνω όλα τα παιδιά που μας ακούνε τώρα, μορφίτες και φίλους, αν μπορούν να παρευρεθούν, γιατί θα είναι μια ανεπανάληπτη εμπειρία. Αδειμονείς πάντως να ξανακάνεις αυτό το ταξίδι. Προσκύνημα είναι στον τόπο. Ναι. Δυστυχώς το λέμε ταξίδι. Τώρα, δεν είναι λίγο σχήμα οξύμορο? Δηλαδή, αν βγάλεις έξω τον εαυτό σου, αν δεις έξω από το κουτί, δεν είναι σχήμα οξύμορο να θεωρείς ένα χώρο δικό σου χωρίς να τον έχεις ζήσει? Ίσως ακούγεται περίεργο, αλλά μέσα από τις εξιστορήσεις των γονιών μου και των παππούδων μου, νιώθω κάθε φορά που ακούω πράγματα και καταστάσεις, ιστορίες που γίνονται στη Μόρφου, να είμαι κομμάτι του τόπου, να νιώθω πως τα έχω ζήσει. Και όταν είχα πάει, ένιωθα ότι βρισκόμουν κι εγώ εκεί, μαζί με τους γονείς μου. Μέσα από τις περιγραφές τους κατάφεραν να μου μεταδώσουν τις μνήμες και τις αναμνήσεις τους και τα συναισθήματα. Προφανώς έκαναν πολύ καλή δουλειά. Ναι. Και ήταν οι ιστορίες, αν θέλεις να μοιραστείς μαζί μας κάποια έτσι ιστορία ή κάτι που αδειμονούσες να δεις και όταν το είδες είπες αυτό είναι και ήσουν σίγουρη, έστω και αν δεν το είδες ποτέ ξανά στη ζωή σου. Ναι, ήταν πολλά τα πράγματα που ανυπομονούσα να δω. Πρώτον ήταν η εκκλησία του Αγίου Μάμα, που δεν πίστευα ότι μέσα θα ήταν γεμάτη εικόνες, σε καλή κατάσταση, έτσι όπως με τα περίγραφε η γιαγιά μου.
Ήταν πολύ συγκινητικό. Είχαμε πάει για προσκύνημα. Το πρώτο που με είχε συγκινήσει που είδα ήταν ο Άγιος Μάμας. Το επόμενο ήταν η γειτονιά του πατέρα μου, το πατρικό του σπίτι. Πώς το αναγνώρισες το πατρικό? Αυτό θέλω να μου το πεις. Δηλαδή δεν γίνεται τόσα σπίτια. Εσύ πώς αναγνώρισες το πατρικό σπίτι του πατέρα σου? Είχαμε πάει με συνοδεία των Δημοτικών Συμβούλων και του Δημάρχου, ναι. όπως θα είχε πει ο κύριος Ασφαρής. Και αυτοί μας βοήθησαν να αναγνωρίσουμε τα σπίτια για τα οποία είχαν μεγαλώσει οι γονείς μας. Φαντάζομαι πως ένιωσες, ήταν πολύ αλλά... συγκινητικό. Και εξαιτηλίγοντα φαντάζομαι εικόνες μέσα στο μυαλό σου όπως Λεζάντα, όπως τη Λεζάντα έτσι να γυρνά, από τις ιστορίες που σου λέγει ο πατέρας σου. Ακριβώς. Ακριβώς. Και να σκέφτομαι τώρα, εδώ έχει γεννηθεί, έχει μεγαλώσει ο πατέρας μου, εδώ έπαιζε, εδώ πέρασε τα πρώτα του μαθητικά χρόνια, είδα τα σχολεία που εφήτησε ο πατέρας μου, οι θείες μου, γενικά το χώρο που εργαζόταν ο παππούς μου ήταν πάρα πολύ συγκινητικό. Πόσες ώρες μείνατε στη Μόρφου? Είχαμε πάει από το πρωί, φτάσαμε θυμάμαι κατά τις 10 το πρωί και είχαμε φύγει αργά το απόγευμα. Αρκετές. Αρκετές. Είχαμε γυρίσει όλες τις ενορίες. Και λίγες την ίδια ώρα. Και λίγες ταυτόχρονα. Όπως γνωρίζετε υπάρχουν πολλές εκκλησίες, πολλές ενορίες στη Μόρφου. Πήγαμε επίσης εκδρομή ξερών Καραποστάση, που υπάρχει μεγάλη εκτάση. Μακάρι να μπορούσαμε να μείνουμε περισσότερο, γι' αυτό και επιθυμούμε και θέλουμε να το ξαναζήσουμε και διοργανώνουμε την επόμενη επίσκεψη εντός του Σεπτέμβρη. Ναι. Μακάρι όλα να πάνε καλά, μακάρι όλα να πάνε καλά και να κάνετε αυτό το προσκύνημα ξανά. Ναι. Και νιώθω ότι παρόλο που αδειμονούσες και παρόλο που η Μόρφου ήταν μέσα στην καρδιά σου, Μαρία, εντούτοις νιώθω ότι πείσμωσες ακόμη περισσότερο. Ναι. Όταν είδες πλέον. Ναι. Όταν απεκτήσεις και αυτή την αίσθηση. Ναι. Προσωπικά δεν ήθελα να φύγω. Ήθελα να μείνω. Ήταν πολύ δύσκολο η φυγή. Να φύγουμε. Να μπούμε ξανά στα λεωφορεία και να επιστρέψουμε πίσω, γιατί πλέον είχα δικές μου εικόνες. Πέρα από το πώς το φανταζόμουν μέσα από τα ιστορίες, είχα δει και ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Και κάθε φορά που πηγαίνω, από τότε έχω ξαναπάει άλλες 2 φορές, νιώθω τα ίδια ακριβώς συναισθήματα. Παρόλο που ήταν η πρώτη φορά εκείνη από ό,τι μας είχες πει, φαντάζομαι μετά άσκησες πιέσεις, πώς έγινε και ήθελες να ξαναπάεις? Διοργανώσαμε με παιδιά από τη Μόρφου, με τα παιδιά από το Δημοτικό Συμβούλιο Νεολαίας στις επόμενες εκδρομές μεταξύ μας και είχαμε μεταδεί για να ξαναζήσουμε την εμπειρία και να περπατήσουμε στα δρομάκια της Μόρφου. Όταν ξαναπήγες, πώς ένιωθες? Πιο οικία. Πέραν του πρώτου σοκ, διότι αφού πέρασε η πρώτη φορά και ήταν σοκ, ήταν ανάμεικτα συναισθήματα, φαντάζομαι ανάβλυζαν με μια ταχύτητα εξωφρενική. Νιώθα πιο οικία τη δεύτερη φορά. Ήταν ακόμη πιο δύσκολο η ώρα που θα έπρεπε να φύγω και να επιστρέψω στη Λευκοσία. Πώς σας αντιμετώπισαν? Δεν είχαμε κανένα δυσάρεστο συμβάν. Πολύ φυσιολογικά. Βέβαια ούτε και εμείς προκαλέσαμε κάτι. Στα πλαίσια του επισκέπτομαι τον τόπο μου. Τον τόπο μου. Μάλιστα. Ναι. Και μετά ήρθε και τρίτη φορά. Ναι. Ήρθε και η τρίτη φορά. Ναι. Οι γονείς σου πώς αντιμετώπισαν το γεγονός ότι πήρες μια γεύση και μετά